Χαίρετε, τι κάνετε, πώς είστε? Είστε έτοιμοι να μάθετε τα τελευταία νέα, ψιθύρους και ό,τι άλλο κοτσομπολιό υπάρχει γύρω από το σινεμά το τελευταίο διάστημα? Και να μην είστε, δεν πειράζει, δείτε το. Είμαι ο Μάνος, παρακολουθείτε το κανάλι The Critiциan. Ας ξεκινήσουμε. Ξεκινάω με μια θρησκευτική είδηση. Λογικά έχετε ακούσει ότι η ταινιάρα του Mel Gibson «Τα πάθη του Χριστού» θα έχει δύο sequels, το Μάρτιο και το Μάιο του 2027. Ως τώρα γνωρίζαμε ότι τον Ιησού θα υποδηθεί ξανά ο Jim Caviezel, παρόλο που έχουν περάσει 20 χρόνια, λέγαμε με ένα καλό σπατουλάρισμα με CGI θα γινόταν η δουλειά. Τελικά όμως τον Ιησού θα υποδηθεί ένας νεότερος ηθοποιός, ο λεγόμενος Τζάκο Όχτονεν, που είχε παίξει στο Last Kingdom, ούτε που τον θυμάμαι. Εμένα με ρωτάτε, θα προτιμούσα Jim Caviezel. Θα υπάρξει νέα ταινία X-Men το 2028, ως τότε ποιος ζει ποιος πεθαίνει, και το μόνο σίγουρο είναι ότι θα έχουμε τρομακτικές αλλαγές στο cast, αλλά όχι με τον Wolverine. Μάλλον αυτόν θα τον ξαναδούμε. Sabretooth. Storm. What do they call you? Wheels? This is the stupidest thing I've ever heard. Η Sigourney Weaver δέχτηκε μια ψηλοπρόταση να ξαναμπεί στο ρόλο της Ripley σε μια ταινία που θα τες ταιριάζει ηλικιακά, διότι είναι 76. Εμένα προσωπικά θα μου άρεσε. Γνωρίζετε ποιος είναι ο πιο ακριβοπληρωμένος ηθοποιός για το 2025? Δεν το βρίσκεται με τίποτα, οπότε θα το πάρει το ποτάμι. Άντωνι Μάκη για το τελευταίο Captain America, που ευτυχώς δεν είδαμε. Στη δεύτερη θέση έχουμε την Winona Ryder με 9,5 εκατομμύρια για το επερχόμενο Stranger Things, που αυτό εννοείται ότι δεν το χάνουμε με τίποτα. Μία σημαντική είδωση υπό την ταινιομάνα Καλιφόρνια. Απαγορεύεται η χρησιμοποίηση AI για τη δημιουργία αντιγράφων ηθοποιών χωρίς τη συγκατάθεσή τους ή και των δικών τους, είτε βρίσκονται στη ζωή είτε δεν βρίσκονται. Και κάτι άσχημο, απεβίωσε πρόσφατα στα 79 της η πολύ αγαπητή Diane Keaton, που είχε κάνει φοβερές ερμηνείες σε πολύ δυνατές ταινίες όπως το Godfather, και επίσης να προσθέσω ότι πριν λίγο καιρό χάσαμε και τον απίστευτο και τεράστιο Robert Redford. Ένα φοβερό sequel ακούγεται ότι θα δημιουργηθεί. Πρόκειται για το hit του Michael Mann, εάν θυμάστε, με Robert De Niro και Al Pacino, και στο ρόλο του θανόντα Val Kilmer ακούγεται ότι θα είναι ο Leonardo DiCaprio. Εξαιρετικά νέα. What do we got? Our response time to a 211 had our air immobilized. Entered. Ο Σερ Ridley Scott δήλωσε προσφάτως, και μάλλον δεν έχει άδικο, ότι οι σημερινές περισσότερες ταινίες δεν βλέπονται. Για μένα προσωπικά η καλύτερη που είδα φέτος ήταν το Formula 1 με Brad Pitt, το οποίο ακούγεται ότι και εδώ θα υπάρξει κάποιο sequel, και στις 12 Δεκεμβρίου, όποιος θέλει να το δει σε streaming, θα έρθει στο Apple TV. Όσον αφορά το Fast and Furious, ήταν να γυριστεί η τελευταία ταινία του franchise, αλλά από ό,τι φαίνεται μπήκε χειρόφρενο λόγω budget. Προσωπικά πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα δοθεί λύση. I know that this road has been very hard. And yet here you are, building this magnificent family. What's going on in that head of yours? Ο πολύ συμπαθής Keanu Reeves έκανε μια δήλωση πρόσφατα, μια αναφορά, και είπε ότι μάλλον θα υπάρξει συνέχεια για το διαβολικό Κωνσταντίν του 2005. Δεν το πολύ θυμάμαι, ίσως είναι μια ευκαιρία να το φρεσκάρω. Εσείς? Mr. Constantine, I'd like to ask you a few questions. I know the circles you travel in, the occult, exorcisms. Το cast του reboot του Highlander έχει αρχίσει και τρομάζει. Φυσικά γνωρίζουμε όλοι ότι στο ρόλο
του Connor MacLeod θα είναι ο Henry Cavill. Συμμετέχει φυσικά στο ρόλο του Ραμίρες ο Russell Crowe και τώρα μάθαμε ότι θα έχουμε και Jeremy Irons και Dave Bautista στο ρόλο του Villain. Αλλά έχουμε και μια άσχημη είδηση, διότι ο αγαπητός Henry στα γυρίσματα χτύπησε το πόδι του, οπότε θα ξαναξεκινήσουν το 2026. Τι να κάνουμε, υπομονή. Αλλά και ένα πολύ καλό νέο. Η μουσική θα είναι πάλι από τους Queen. Το reboot του Miami Vice έχει αναλάβει ο κ. Kosinski, Top Gun Maverick και Formula 1 και μπορώ να πω ότι η ταινία του 2006 για μένα ήταν top. Δεν ξέρω τι θα κάνουν στην καινούργια. Ακούγονται βέβαια κάποια δυνατά ονόματα όπως του Glenn Powell και του Michael B. Jordan. Οπότε δεν αποκλείω τίποτα. Το μόνο που αποκλείω είναι να μην το δω. You understand the meaning of the word foreboding? As in badness is happening right now. Θα έχουμε sequel και εδώ για την ταινία του Facebook, The Social Network, όμως θα είναι με άλλους ηθοποιούς και θα λέγεται The Social Reckoning. Sequel συνέχεια και για την ταινία Greenland, αν θυμάστε, με Gerard Butler. Άλλη μια ταινία καταστροφής, μένει να φανεί. Space agencies tracking the fragment are predicting an extinction level event. The greatest chance of survival are the bunkers in Greenland. Listen to me, son. It doesn't matter what happens. Because we're always going to be together. Πρώτη ταινία Star Wars από το 2019. The Mandalorian and Grogu έρχονται το Μάιο του 2026. Πρώτα ο Θεός. Πάρτε μια γεύση. Επιτέλους, από ό,τι ακούγεται, θα έχουμε συνέχεια του The Batman και το σενάριο από ό,τι γράφεται είναι φοβερό. Ο Villain θα είναι κάποιος εντελώς καινούριος και εμείς κάνουμε το σταυρό μας, επιτέλους κάποια στιγμή να το δούμε. Fear is a tool. But when that light hits the sky, it's not just a call. It's a warning. Τρίτο και τελευταίο Knives Out Mystery με Daniel Craig καταφτάνει 12 Δεκεμβρίου. Στο Netflix, όχι στο σινεμά μάλλον. To understand this case, you need to look at the myth that's being constructed. A man gives a sermon. He then, in plain sight of everyone, walks into a sealed con. Για τους video gamers, έχετε υπόψη σας ότι θα γίνει ταινία το The Elden Ring? Όχι, μόλις το μάθατε. Αλλά ακόμα δεν είναι επίσημο. Ο Johnny Depp, από ό,τι λέγεται, είναι σε συζητήσεις να επιστρέψει στον εμβληματικό ρόλο του Jack Sparrow στους Πειρατές της Καραϊβικής, διότι αν δεν το κάνει, δεν θα το δει κανείς. Μαζί έχει συμφωνήσει και η Margot Robbie. Με το καλό. Pirates. I once knew a Spaniard named something in Spanish. He's coming for you, Jack. Where's your ship? Your crew? Τέλος, γράφτηκε ότι υπάρχει πιθανότητα η Paramount να κάνει sequel για την ταινία του 2013 World War Z. Αν θυμάστε τη zombie movie που είχε σπάσει τα ταμεία με Brad Pitt. Δεν είναι ακόμα σίγουρο και να δούμε αν είναι εφικτό. Μακάρι. You're asking me to leave my family. I'm not gonna force you. Don't pretend you're not well suited for the job. Baby? Tell the kids I'm coming back. Όπως έχετε καταλάβει, υπάρχει μια μεγάλη τάση για sequels, για ταινίες παλαιότερες κυρίως, 10-20 χρόνια, πράγμα που εμένα δεν με βρίσκει αρνητικό, αρκεί να προσεχτεί το σενάριο και το casting. Όπως επίσης και το budget να είναι υψηλό, ώστε να βλέπουμε κάτι ποιοτικό. Όχι να γίνουν αρπακόλα απλώς για να γίνουν. Αυτά και σήμερα από μένα, ελπίζω να σας βοήθησα. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς με τον γνωστό τρόπο, κάνοντας εγγραφή στο κανάλι, πατώντας like και κοινοποίηση, να το μαθαίνουν κι άλλοι σιγά σιγά. Τα λέμε πάλι σύντομα. Γεια και χαρά!